σας. Έχουμε βεβαίως και τη χαρά να έχουμε τη βάφτιση της αδερφής μας της Πάμελας, η οποία θα ακολουθήσει μετά το Λόγο του Κυρίου, και ο Κύριος, αδερφοί, να ευλογήσει όλη την ημέρα μας. Έλα, αδερφέ Μιχάλη. Στου Χριστού το λιμάνι είμαι ασφαλής, γεμίζει η αγάπη του κι είμαι ευτυχής. Την αγάπη που δίνει δεν τη δίνει άλλος κανείς. Όσο είμαι κοντά του, είμαι ασφαλής. Αλληλούια, δόξα στον Κύριο. Όλη η δόξα στον Κύριό μας, τον Ιησού Χριστό, τον λυτρωτή μας, αυτόν που μας αγάπησε, με αγάπηση αιώνιο, για να είμαστε εδώ, για να είσαι εδώ, για να είμαι εγώ εδώ. Αλληλούια. Και για να είμαστε εκτός από εδώ και στον ουρανό. Αυτό είναι το τέλος που θέλουμε να απολαύσουμε. Αλλά αν είναι πόθος μέσα στην καρδιά μας, πόσο μάλλον πόθος είναι στην καρδιά του Πατέρα, αλληλούια, και του Υιού αυτού και στο Πνεύμα το Άγιο. Αν μπορούσαμε να πούμε αυτή τη λέξη πόθος, έχει τέτοιο πόθο ο Θεός να μας δει κοντά Του. Εμείς έχουμε τον ίδιο πόθο να φτάσουμε να τον δούμε. Πιστεύω πως ναι. Έχετε την αγάπη, τα χαιρετίσματα των αδερφών από την Εκκλησία της Πετρούπολης, όπως πάντα, ιδιαίτερα από τον αδερφό τον Νίκο, τον Τουρουντάκη, και προσεύχονται, όπως και εμείς, συνέχεια ο Θεός να ανοίξει δρόμο και να βρισκόμαστε όσο πιο συχνά γίνεται σε αυτές τις ωραίες και όμορφες κοινωνίες, στις συναθρήσεις, όπου μαζεύονται 2 ή 3 και όπου μαζεύονται τα παιδιά του Θεού, εκεί να είναι και ο Κύριος μας και είναι και ο Κύριος μας. Αλληλούια. Θα ανοίξουμε το Λόγο του Θεού, αγαπητοί αδερφοί, στην 914 σελίδα και θα διαβάσουμε από το Ιώτα κεφάλαιο, από το 25 εδάφιο μέχρι και το 37. Θα διαβάσουμε λίγα λόγια από το Λόγο του Θεού και στη συνέχεια ήρθε το Πνεύμα το Άγιο να μας χαρίσει ότι έχει ανάγκη η καρδιά όλων ημών και του καθενός ξεχωριστά. «Και ιδού νομικός της εσηκώθη, πειράζον αυτόν και λέγον, διδάσκαλε, τι πράξας θέλω κληρονομήσει ζωήν αιώνιον?» Ο δε είπε προς αυτόν, «Εν το νόμο τι είναι γεγραμμένον, πώς αναγιγνώσκεις?» Ο δε αποκριθής είπε, «Θέλεις αγαπά Κύριον τον Θεόν σου, εξ όλης της καρδίας σου και εξ όλης της ψυχής σου και εξ όλης της δυνάμεώς σου και εξ όλης της διάνοιάς σου και των πλησίων σου ως σε αυτόν». Είπε δε προς αυτόν, «Ορθώς απεκρίθης, τούτο κάμνε και θέλει ζήσει». Αλλά εκείνος θέλω να δικαιώσει αυτόν, είπε προς τον Ιησού, «Και τις είναι ο πλησίον μου?» Και αποκριθής ο Ιησούς είπεν, «Άνθρωπος της κατέβαινε από Ιερουσαλήμ εις Ιεριχώ και περιέπεσεν εις ληστάς, ήτινες και γυμνώσαντες αυτόν και καταπληγώσαντες ανεχώρησαν αφήσαντες αυτόν οι μηθανοί. Κατά συγκυρία δε ιερεύς της κατέβαινε δι' εκείνης της οδού και ειδών αυτόν επέρασε από το άλλο μέρος. Ομοίως δε και Λεβίτης, φτάσας εις τον τόπο ελθόν και ειδών, επέρασε από το άλλο μέρος. Σαμαρίτης δε της οδηπορών ήλθεν εις τον τόπο όπου ήτο και ειδών αυτόν εσπλαχνίστη. Και πλησιάσας έδεσε τα σπληγάς αυτού. Επήχε έλεον και ίνων και επιβιβάσαν αυτόν επί το κτίνος αυτού, έφερε αυτόν εις ξενοδοχείον και επιμελήθη αυτού. Και την επαύριο, ότε εξήρχετο, εκβαλών 2 δινάρια, έδωκε εις τον ξενοδόχο και είπε προς αυτόν, «Επιμελήθητη αυτού και ό,τι αν δαπανίσεις περιπλέον, εγώ όταν επανέλθω, θέλω σοι αποδώσει». Τις λοιπόν εκ των 3 τούτων φαίνεται ότι έγινε πλησίον του εμπεσόντος εις τους ληστάς? Ο δε είπαν, «Ο ποιήσας το έλεος εις αυτόν».
Είπε λοιπόν προς αυτόν ο Ιησούς, είπαγε και κάμνε και εσύ ομοίως, αμήν, αλληλούια. Ένα καταγεγραμμένο γεγονός, θα μπορούσαμε να πούμε ότι αφού το περιγράφει ο Ιησούς Χριστός, δεν είναι μόνο μια ιστορία, απλά για να περιγράψει αυτό που θέλει, αλλά μπορούσαμε να το δούμε σήμερα σαν ένα γεγονός που μπορεί να συμβεί στη ζωή όλων μας, αγαπητοί αδελφοί. Δεν θα αναλύσουμε όλη την ιστορία, όλο το γεγονός αυτό, παρά μόνο θα επικεντρωθούμε στο ότι υπάρχουν και σήμερα παγίδες στημένες στην καθημερινότητα της ζωής μας και έξω στον κόσμο, για όλο τον κόσμο, αλλά και για εμάς. Παγίδες που μπορεί να φέρουν σε πολύ δύσκολη κατάσταση έναν άνθρωπο. Και εδώ ο Λόγος του Θεού μας περιγράφει πιθανόν ένα γεγονός το οποίο συνέβαινε σε έναν άνθρωπο που μπορεί να μην ήταν και πιστός, μπορεί να μην ήταν οπαδός. Ένας απλός άνθρωπος ο οποίος έπεσε σε ληστές και καθώς τον πληγώσανε, τον χτυπήσανε, τον κλέψανε, τον ληστέψανε, του πήρανε τα ρούχα, τον αφήσανε εκεί κιόλας να πεθάνει. Και βλέπουμε πραγματικά πως περιγράφει εδώ ο Λόγος του Θεού πως περάσανε κάποιοι άνθρωποι, ένας ιερέας, ένας Λεβίτης και ο καλός ο Σαμαρίτης, όπως συνηθίζουμε να λέμε εμείς, και έγινε αυτό που διαβάσαμε. Ο ένας πήγε από τη μία μεριά, ο ιερέας δεν ασχολήθηκε καθόλου, ο Λεβίτης έκανε το ίδιο, πήγε από την άλλη μεριά, δεν ασχολήθηκε καθόλου, και ένας άνθρωπος, θα λέγαμε ένας άνθρωπος, ο καλός Σαμαρίτης, δεν μπορούμε να πούμε ότι ήταν απλά ένα καλός Σαμαρίτης, ένας καλός άνθρωπος, αλλά πρέπει να το δούμε ότι ήταν ένας άνθρωπος από τον Θεό. Ένας άνθρωπος του Θεού, μα οι άλλοι δεν ήταν άνθρωποι του Θεού, και οι άλλοι ήτανε. Γιατί ο Θεός δεν εργάζεται με κανέναν άλλον άνθρωπο, παρά μόνο με τους δικούς Του. Αρκεί να είσαι και να είμαι στη θέση που θέλει ο Θεός για να εργαστεί και να φέρει το κατάλληλο αποτέλεσμα και να κάνει σωτηρία και να γίνει θεραπεία και να γίνει ευλογία. Και αυτός ο άνθρωπος που μέσα από αυτόν ήρθε η ευλογία δεν ήταν ούτε ο ιερέας ούτε ο Λεβίτης, αλλά ο τελώνης. Ξέρουμε πολύ καλά πως έπραξε, το διαβάσαμε, και θέλω λίγο να δούμε τον εαυτό μας σήμερα. Ας αφήσουμε τον κόσμο μέσα στην Εκκλησία, αγαπητοί αδελφοί, μέσα στην κοινωνία, στην κοινότητα αυτή, την αδελφότητα που ο Θεός μας έχει βάλει. Εάν βλέπουμε, εάν παρατηρούμε, εάν υπάρχουν παγιδευμένοι αδελφοί, καταλυστευμένοι από ληστές, γυμνωμένοι από τους ληστές αυτούς και ίσως και έτοιμοι να πεθάνουν. Ο Χριστός μας αγάπησε, αγαπητοί αδελφοί, και έδωσε τα πάντα για μας. Νοιάστηκε για μας και μοιράστηκε τα πάντα. Και το μήνυμα είναι αυτό ακριβώς σήμερα. Αν νοιάζομαι, πρέπει να μοιράζομαι. Εάν πραγματικά νοιάζομαι, πρέπει να μοιράζομαι. Διότι εάν νοιάζομαι αλλά δεν μοιράζομαι, δεν έχει καμία αξία το ότι νοιάζεσαι. Ας παρατηρήσουμε μια οικογένεια, ένα ζευγάρι. Αν ο άντρας δεν αγαπά τη γυναίκα αληθινά, δεν μπορεί να μοιραστεί την αγάπη του. Το ίδιο και μια γυναίκα προς τον άντρα. Το ίδιο και προς τα παιδιά μας. Αν αυτή η αγάπη, αν αυτό το νιάξιμο δεν έχει μέσα προσφορά, δεν έχει να μοιραστώ κάτι μαζί, δεν μπορεί να την κατανοήσει ο άλλος. Δεν μπορεί να την κατανοήσει ούτε ο αδελφός μας. Ούτε η οικογένειά μας η ίδια πολλές φορές. Τα παλιά χρόνια, αγαπητοί αδελφοί, όταν οι άνθρωποι ζούσανε με πιο δύσκολες συνθήκες από ό,τι εμείς, βγαίνανε και στείνανε παγίδες στα χωράφια και στους αγρούς και στα βουνά, στα λαγκάδια, για να μπορέσουν να πιάσουν το κατάλληλο θύραμα και να το φέρουν στο σπίτι τους, να μπορέσει να ζήσει η οικογένεια. Ακόμα και σήμερα αυτή η τακτική συνεχίζει να υπάρχει. Ακόμα και σήμερα κάποιος βγαίνει και στείνει παγίδες
Και δεν τον ενδιαφέρει πια να πιάσει αυτόν που θα πέσει μέσα στην παγίδα και να τον πάρει, να τον κάνει εχμάλωτο ή στην προκειμένη περίπτωση να το κάνει το φαγητό του, αν ήταν κάποιο ζώο που θα έπρεπε να ζήσει μέσα από αυτό. Αλλά θέλω να σκεφτούμε και να δούμε πάρα πολύ, αγαπητοί αδελφοί, με πραγματικό ενδιαφέρον, εάν υπάρχει πληγωμένος, δαρμένος, ληστευμένος αδελφός δίπλα μας. Αν έχεις παρατηρήσει ποτέ, αν έχεις νοιαστεί ποτέ, όπως νοιάστηκε ο Χριστός για σένα, και αν έχεις νοιαστεί, και αν έχεις ερευνήσει, και αν έχεις δει, τι έχεις κάνει, πώς μπόρεσες να βοηθήσεις τον αδελφό. Να φέρουμε ένα παράδειγμα. Έχουμε τους νέους μας, οι οποίοι τρώνε ώρες πολλές στο ίντερνετ, στο διαδίκτυο, και εκεί πέρα υπάρχουν ατέλειωτες παγίδες. Παγίδες οι οποίες άμα πιαστεί, όχι μόνο ο νέος, αλλά και εγώ και εσύ, μπορεί να χαθεί η ψυχή. Και αυτός ο παγιδευτής, αυτός ο θηρευτής, περνάει κάθε μέρα από το ίδιο σημείο και λέει, καλά είναι αυτός εκεί πέρα. Καλά είναι αυτή η ψυχή. Δώσ' του κι άλλο. Δεν θέλω να το σκοτώσω τώρα. Δώσ' του κι άλλο να του πιω όλο το αίμα. Όπως θα έλεγε κάποιος που θέλει να σκοτώσει κάποιον. Ας του σιγά σιγά να τον αποτελειώσω. Σιγά σιγά να του πάρω ό,τι έχει. Δώσ' του κι άλλο λοιπόν να χάσει από τον χρόνο του. Δώσ' του κι άλλο να χάσει από την οικογένειά του. Δώσ' του κι άλλο να χάσει από τα παιδιά του. Δώσ' του κι άλλο να χάσει από τον Κύριο. Να ασχοληθεί με οτιδήποτε άλλο. Εκτός από το να προσευχηθεί και να διαβάσει και να μελετήσει. Μήπως βλέπουμε τον εαυτό μας πολλές φορές εκεί. Μήπως επειδή βλέπουμε τον εαυτό μας δεν μπορούμε να δούμε τον αδελφό μας δίπλα μας, αγαπητοί αδελφοί. Και έρχεται εδώ ο Λόγος του Θεού με ένα ωραίο παράδειγμα. Ο χρόνος είναι περιορισμένος και θέλω να σταθώ μόνο σε 2-3 σημεία. Θέλω να διαβάσω, αγαπητοί αδελφοί, το τέλος, όταν ρωτάει ο Κύριος αυτό τον νέο. Ο δε είπε, «Τις λοιπόν εκ των τριών τούτων σου φαίνεται ότι έγινε πλησίον του εμπεσόντων εις τους ληστάς?» Ποιος ήταν αυτός που ήταν κοντά? Ποιος ήταν αυτός που στάθηκε? Ποιος ήταν αυτός που βοήθησε αυτόν που τον χτυπήσαν οι ληστές? Και λέει ο νεαρός αυτός, «Ο ποιήσας το έλεον εις αυτόν». Μα φυσικά αυτός που στάθηκε δίπλα του. Αυτός που πήγε και τον βοήθησε. Και έχετε εδώ ο Λόγος του Θεού, αγαπητοί αδελφοί, και βάζει μία εντολή. Μία εντολή που δεν λέει «εντολή σας δίνω», αλλά είναι ακριβώς αυτό. Μία εντολή για όλους εμάς. Είπε λοιπόν προς αυτόν ο Ιησούς, «Είπαγε και εσύ κάμνε ομοίως». Και πρέπει, αγαπητοί αδελφοί, να αρχίσουμε να νοιαζόμαστε για την Εκκλησία. Να αρχίσουμε να νοιαζόμαστε όχι μόνο για την γυναίκα μου, για το παιδί μου, αλλά για τον διπλανό, για την αδελφή, για τον αδελφό, για τον νέο που είναι παγιδευμένος και δεν έχει τρόπο να βγει. Και ξέρετε, η βοήθεια δεν γίνεται από απόσταση. Η βοήθεια δεν γίνεται με λόγια, αλλά γίνεται από κοντά και με έργα, όπως λέει αυτό το παράδειγμα που διαβάσαμε. Να χάσεις τον χρόνο σου, να προσευχηθείς περισσότερο, να σκύψεις, να καθαρίσεις, να βγάλεις τη βρωμιά, να καθαρίσεις τα αίματα, τις πληγές, να δώσεις από το λάδι σου, να δώσεις από τα χρήματά σου, να δώσεις από τον χρόνο σου. Τι σου περισσεύει? Δεν σου ζητάει ο Θεός να δώσεις από αυτά που δεν έχεις. Όλα αυτά τα είχε ο καλός Σαμαρίτης. Όλα αυτά τα έχουμε, αγαπητοί αδελφοί. Μας έχει πρικήσει ο Θεός. Μας έχει δώσει μεγάλη πρίκα, σπουδαία, πολύτιμα πράγματα ο Θεός, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε δια Πνεύματος Αγίου και τον εαυτό μας, αλλά και τους αδελφούς μας, παράλληλα με την οικογένειά μας, αγαπητοί αδελφοί. Και λέει ο Λόγος του Θεού, με 2 εδάφια θέλω να κλείσω, να πάμε να δούμε και στην 1005 σελίδα, όποιος θέλει να διαβάσει.
Στο ΙΕ κεφάλαιο λέει στην προς Ρωμαίους επιστολή, το πρώτο εδάφιο. Οφείλομεν δε, εμείς οι δυνατοί, να αβαστάζουμε τα ασθενήματα των αδυνάτων, και όλοι ξέρουμε αυτό το εδάφιο μέχρι εκεί. Οφείλουμε εμείς οι δυνατοί να βαστάζουμε τα ασθενήματα των αδυνάτων. Και λέω πόσες φορές μες στη ζωή μου, Μιχάλη, αισθάνθηκα δυνατός, ώστε να μπορώ να βοηθήσω, να σηκώσω, να κρατήσω το βάρος της ανάγκης, τον πόνο του αδελφού μου. Όταν με χρειάστηκε, πόσες φορές αισθάνθηκες δυνατός, ή είσαι πάντα, ή είμαι πάντα σε αυτή την κατάσταση να λέω ότι δεν είμαι δυνατός. Εγώ έχω ανάγκη από βοήθεια. Αγαπητοί αδελφοί, είμαστε ένα σύνολο εδώ, Δεν θα πάρουμε άλλες εκκλησίες. Θα πάρουμε αυτούς που είμαστε εδώ σήμερα. Ας αναλογιστούμε ο καθένας από εμάς. Είμαστε δυνατοί, αλληλούια. Πώς είμαστε δυνατοί? Είμαστε δυνατοί συν Θεό. Αν είμαστε δυνατοί συν Θεό, αγαπητοί αδελφοί, τότε πράγματι ο Θεός θα φέρει τον πληγωμένο μπροστά μας. Τότε θα μας στείλει ο Θεός αυτό που έχει ανάγκη να τον βοηθήσουμε. Όχι γιατί είμαστε δυνατοί εμείς τώρα και νιώθουμε ότι έχουμε τη δύναμη να το κάνουμε, αλλά κοιτάξτε ένα χαρακτηριστικό που λέει εδώ ο Λόγος του Θεού, αγαπητοί αδελφοί, για αυτόν που αισθάνεται δυνατός. Η συνέχεια του εδαφίου λέει και να μην αρέσκομεν εις εαυτούς. Πώς γίνεται να βοηθήσεις τον αδελφό σου? Πώς γίνεται να σταθείς στον πληγωμένο όταν δεν θες να λερωθείς? Όταν δεν θες να σκύψεις γιατί θα πονέσει και θα κουραστεί η μέση σου? Όταν δεν θες να σπαταλήσεις από τα χρήματά σου? Γιατί όλα αυτά τα θες για τον εαυτό σου. Τα θέλω για τον εαυτό μου. Πώς είναι δυνατόν να υπάρχει ο πληγωμένος ο αδελφός δίπλα μου μέσα στην εκκλησία, όχι στον κόσμο, αγαπητοί αδελφοί? Και είναι αρκετοί αυτοί που έχουν ανάγκη μέσα στην εκκλησία. Άλλη μέρα, άλλη φορά μπορεί να είμαι εγώ, άλλη μέρα, άλλη φορά μπορεί να είσαι εσύ. Αλλά αν δεν σκεφτούμε, αν δεν νοιαστούμε ώστε να μοιραστούμε, δεν θα μπορέσει να γίνει το έργο του Θεού μέσα στην εκκλησία, αγαπητοί αδελφοί. Με εμάς. Γιατί ο Κύριος θα το κάνει το έργο του. Θέλεις ο Θεός να σε χρησιμοποιήσει? Θέλεις ο Θεός να σε κάνει δυνατό? Θέλεις ο Θεός να σε κάνει να μπορείς να σηκώσεις το βάρος του αδελφού? Μα εγώ έχω ανάγκη μαζί με σένα, αδελφέ μου και αδελφή μου. Όταν εσύ θα βοηθάς αυτόν που έχει ανάγκη και είναι χαμηλά, κάποιος άλλος θα βοηθάει εσένα που είναι πιο ψηλά από εσένα. Ο Χριστός μας έδωσε τα πάντα. Πληγώθηκε, χτυπήθηκε, μαστιγώθηκε. Τρέχαν τα αίματα από τις πληγές, από το ακάθινο στεφάνι, από τις βουρδουλιές, από το μαστίγιο, αγαπητοί αδελφοί. Γιατί? Για να μοιραστεί μαζί μου την αιώνια ζωή. Για να είμαι εγώ εδώ και να μπορώ να βοηθήσω αυτόν που έχει ανάγκη. Για να είσαι εδώ και να βοηθήσεις αυτήν που έχει ανάγκη. Τον νέο, τον νεαρό που έχει ανάγκη και τον έχει παγιδεύσει ο εχθρός και δεν τον αφήνει να σηκώσει κεφάλι. Δεν πρέπει μέσα στην εκκλησία, αγαπητοί αδελφοί, να αφήνουμε τον εχθρό να κάνει κουμάντο, διότι η εκκλησία και οι ψυχές ανήκουν στον Κύριο και η εξουσία αυτή είναι δοσμένη από τον Κύριο σε όλους εμάς. Αρκεί να μην αρέσεις, αρκεί να μην θέλεις να αρέσεις στον εαυτό σου. Να θες να περνάς μόνο εσύ καλά. Να θες να κάνεις τα ταξιδάκια σου, μα είναι κακό, κάντα. Πήγαινε όσα ταξίδια θέλεις. Μόλις γυρίσεις, μπορείς να βοηθήσεις και τον αδελφό σου που έχει ανάγκη. Χτίσε όσα σπίτια θέλεις. Πάρε όσα αυτοκίνητα θέλεις. Μπορείς να δώσεις μια λίρα. Ευρώ πήγα να πω. Μια λίρα στον αδελφό που έχει ανάγκη. Μα θα σωθεί. Δώσε εσύ αυτό που θέλεις, αυτό που μπορείς, αυτό που ο Θεός σου βάζει στην καρδιά. Και ο Θεός θα το αυξήσει, αγαπητοί αδελφοί. Είδαμε αυτός ο καλός Σαμαρίτης, τι ωραίο παράδειγμα δίνει. Όχι μόνο σπατάλησε, ασχολήθηκε, έσκυψε, τον έπλυνε, έδωσε από το έλαιο που είχε, το λάδι, το κρασί, να πλύνει τις πληγές, να του δώσει δύναμη, τον πήγε στο ξενοδοχείο. Σπατάλησε και τα χρήματά του, αγαπητοί αδελφοί. Και δεν σταμάτησε εκεί. Όταν λέει ξαναέρθω και έχεις σπαταλήσει περισσότερα, λέει στον ξενοδόχο, θα στα δώσω κι αυτά. Μπορούμε εμείς να το πούμε αυτό στον Κύριο?
Τολμάει κάποιος από εμάς να πει στον Κύριο, Θεέ μου, βοήθησε τον αδελφό και όταν έρθω, εγώ θα δώσω κι άλλα. Έτσι λειτουργούμε. Έτσι θα βοηθήσουμε, αγαπητοί αδελφοί. Έχουμε αντιστρέψει τους όρους πολλές φορές ή έχουμε πέσει και σε μια αδράνεια και σε μια αμέλεια η οποία δεν μας βοηθά. Ούτε μας τους ίδιους, αλλά ούτε και την Εκκλησία. Και έχετε, αγαπητοί αδελφοί, και συνεχίζει εδώ και λέει, αλλά έκαστος ημών ας αρέσει εις των πλησίων δια το καλόν προς οικοδομήν. Και τότε έρχεται και γίνεται μια εκκλησία ευλογημένη. Μια εκκλησία όπου ιεραρχεί και ιερουργεί το Πνεύμα το Άγιο και έρχονται τα χαρίσματα. Και δεν υπάρχει, λέει, όπως ήταν στην παλιά εκκλησία, κανείς ενδεής, κανείς φτωχός. Να μην υπάρχει κανείς πληγωμένος μέσα στην εκκλησία του Θεού. Γιατί θα φροντίζει ο ένας για τον άλλον, όπως μας φρόντισε ο Κύριος, αγαπητοί αδελφοί. Αλλά θέλω να πω όμως και ένα σημείο ακόμα και θα κλείσω με αυτό, αν θέλετε να το δούμε και αυτό. Στη 1032 σελίδα, 2 λεπτά ακόμα και τελειώνουμε, για να έχουμε και τη βάφτιση, μια ευλογημένη στιγμή. Λέει στη 1032 σελίδα, στο σίγμα κεφάλαιο, αγαπητοί αδελφοί, κάτι το οποίο είναι όμοιο και πολλές φορές μπερδευόμαστε, και ενώ δεν είμαστε δυνατοί και θεωρούμε τους εαυτούς μας ότι δεν είμαστε δυνατοί, έρχεται η στιγμή που θεωρούμε τον εαυτό μας πνευματικό τώρα. Θα δείξω εγώ στον αδελφό τώρα. Δεν τα κάνει καλά ο αδελφός. Μα πώς είναι δυνατόν να θες να έχεις ανάγκη από βοήθεια, να θεωρείς τον εαυτό σου αδύνατο και ότι δεν μπορείς να προσφέρεις, αλλά ταυτόχρονα να θεωρείς και τον εαυτό σου πνευματικό? Μήπως λανθάνουμε μερικές φορές, αγαπητοί αδελφοί, ενώ ο Λόγος του Θεού είναι αληθής ως προς τον τρόπο? Ας διαβάσουμε τι λέει στο σίγμα κεφάλαιο, στο 1 εδάφιο πάλι. Αδελφοί, κι αν άνθρωπος απερισκέπτος πέσει εις κανένα αμάρτημα, σεις οι πνευματικοί διορθώνετε τον διούτον με πνεύμα πραότητος. Και εδώ, αγαπητοί αδελφοί, θέλω να βάλουμε μέσα στην καρδιά μας και να προσέξουμε όλοι. Ας είμαστε οι δυνατοί που θα βοηθήσουμε τους αδυνάτους. Πνευματικοί, όπως λέει ο Λόγος του Θεού εδώ, δεν είμαστε όλοι. Θα θέλαμε να είμαστε πνευματικοί, αλλά όχι με αυτή την έννοια που νομίζουμε. Πνευματικός είναι αυτός που μπορεί να σηκώσει το βάρος και να ελέγξει και να φέρει διόρθωση σε μια κατάσταση στην οποία δεν μπορώ εγώ να το κάνω, δεν μπορείς εσύ να το κάνεις. Εσείς οι πνευματικοί είναι αυτοί που έχουν την εξουσία, αγαπητοί αδελφοί. Και εδώ θέλω να πω ότι ενώ όλοι μπορούμε να βοηθήσουμε τον αδελφό μας, ο οποίος είναι δίπλα μας πεσμένος, το να ελέγξει και να προτρέψει τον αδελφό τον πεσμένο και αυτό που έχει αμαρτάνει, δεν μπορεί να το κάνεις εσύ και εγώ. Και μην πεις ποτέ σε αυτή τη διαδικασία. Ας είσαι αυτός που θα σπαταλήσεις. Ας είσαι αυτός που θα δώσεις τα χρήματά σου. Ας είσαι αυτός που θα δώσεις το χρόνο σου. Ας είσαι αυτός που θα χάσεις από τη δουλειά σου και πολλά περισσότερα. Αλλά αυτός που θα ελέγξει, αγαπητοί αδελφοί, αυτόν που έχει αμαρτήσει μέσα στην Εκκλησία τώρα, γιατί δεν μιλάμε μόνο για ένα πέσιμο πια ή έναν πληγωμένο, είναι αυτοί που έχουν εξουσία, οι πνευματικοί, οι αδελφοί, οι εργάτες, οι αδελφοί που θα δώσουν λόγο μπροστά στο Θεό. Γι' αυτό λοιπόν, μην μας φαίνεται παράξενο όταν πολλές φορές έχετε το Πνεύμα το Άγιο και ελέγχει. Και ενώ χρειάζεται βοήθεια ο άλλος, εμείς το παίρνουμε ως έλεγχο. Και λέει, μα καλά είναι δυνατόν ο Θεός να ελέγχει αυτό που έχει ανάγκη? Ναι, γιατί λέει ο Λόγος του Θεού, αγαπητοί αδελφοί, παρακάτω, προσέχον σε Αυτόν, μην και εσύ πειραστείς, το οποίο δεν είναι εύκολο για όλους μας. Δεν μπορεί ο καθένας να πάει να βοηθήσει τον άλλον, και συνεχίζει, αλλήλων τα βάρη βαστάζετε και ούτως εκπληρώσατε τον νόμον του Χριστού. Αλληλούια. Και ο νόμος του Χριστού είναι η δικαιοσύνη του, αγαπητοί αδελφοί. Θα κλείσω ακριβώς με αυτό που είπα πριν, ότι αν θες να νοιάζεσαι, αν θες να πάρεις και να κερδίσεις όσα σου έδωσε ο Χριστός, που μας έδωσε το παράδειγμα αυτό, πρέπει και να μοιράζεσαι. Ας αρχίσουμε, αγαπητοί αδελφοί, όχι μόνο να νοιαζόμαστε στα λόγια, αλλά να μοιραζόμαστε και στα έργα. Μία αγάπη που σκύβει, μία αγάπη που σηκώνει βάρη, μία αγάπη που θεραπεύει, όχι εγώ, η αγάπη θεραπεύει, αγαπητοί αδελφοί, που είναι ο Χριστός. Αλληλούια. Όχι με λόγια, αλλά με έργα. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Εύχομαι ο Θεός να μας δώσει τον χρόνο και άλλη φορά να είμαστε μαζί. Πρέπει να
συνεχίσουμε με την βάφτιση και να προσεύχεστε καθώς ο Θεός άνοιξε δρόμο. Ήθελα να πω και 2 παραδείγματα με νέους, αλλά δεν είναι η ώρα, δεν θα το συνεχίσουμε τώρα. Πώς έτσι μπορεί να φανεί πρακτικά πώς βοηθάμε ο ένας τον άλλον, αλλά νομίζω ότι όλους ο Θεός μας έχει φέρει μπροστά μας φορές, στιγμές, αρκετές ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Και ας αφήσουμε, αγαπητοί αδελφοί, το οικονομικό, ας αφήσουμε τον χρόνο, ας δώσουμε από την προσευχή μας, από τον χρόνο της προσευχής μας, να προσευχηθούμε για αυτό που έχει ανάγκη δίπλα μας. Και ο Θεός θα λυτρώσει, ο Θεός θα σώσει, ο Θεός θα θεραπεύσει. Αμήν. Ήρθε ο Θεός να ευλογήσει κατά πάντα και να προσεύχεστε, γιατί δεν θα σας ξαναδώ τις επόμενες ημέρες για το ταξίδι της επιστροφής μας και την επόμενη φορά που θα ξαναέρθουμε. Αμήν.